Πολλούς και διάφορους τρόπους είχαν βρει τα μέλη της οργάνωσης για να επηρεάζουν τα αποτελέσματα των ποδοσφαιρικών αγώνων. Διάφορους τρόπους είχαν εφεύρει τα μέλη της εγκληματικής οργάνωσης που έστεινε αγώνες ποδοσφαιρού για να επηρεάζουν τα αποτελέσματα. Ο πιο γνωστός τρόπος ήταν η προσέγγιση του προπονητή, λέγοντας του ξεκάθαρα τον τρόπο παιχνιδιού, τους παίκτες που θα χρησιμοποιήσει ακόμα και την ενδεκάδα, και ενώ ο προπονητής έκανε το θεατή. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η συνομιλία ανάμεσα στους παράνομους πράκτορες στοιχημάτων Δημήτρη Ζαβαντία και τον Βασίλη Γεωργιάκο για τον αγώνα Διαγόρα Ρόδο Ατρωμίτου. Αυτοί οι έξι που λες. Είναι, ναι, όλοι. Ο παίζει στόπερ, ο προπονητής και άλλοι 2-3. Μου είπε τα ονόματα, δεν τα συγκράτησα. Σίγουρα και ο προπονητής θέλουν να πάρουν κάποια λεφτά και να ησυχάσουν. Εδώ είναι μεγαλείο. Αν είσαι παράγοντας, δεν χρειάζεται να στήσεις τίποτα. Το στείλουν οι άλλοι. Κανονίζουν 6-7 από την ομάδα. Κυρίως οι αμυντικοί να γίνουν χωνοί, με το αζημίωτο βέβαια. Οι Μπούκερ και πάλι αναλαμβάνουν δράση. Ο Δημήτρης Ζαβαντίας μιλάει με άγνωστο για τον ίδιο αγώνα και λέει: Αν γίνει κάτι και το φάνε νωρίς, θα φάνε υποχρεωτικά και άλλο. Έχουμε συνεννοηθεί έτσι. Και από εκεί και πέρα, ό,τι σκορ έχει το ημίχρονο, εμείς μιλάμε με τον Αρνό και του λέμε ότι θα γίνει αυτό και αυτό. Πρέπει να μπουν 1-2 γκολ. Τώρα για τα επόμενα, για τα over και αυτά, αν δεν έχει μπει το γκολ, συνεχίζει κανονικά. Για το over μίλησα με τον και τον. Τα παιδιά που παίζουν πίσω άμυνα ότι άμα το κάνετε έτσι όπως ας πούμε εμείς στο ημίχρονο, θα σας βγάλουμε και 2.000. Ανάλογα τι θα βγάλουμε. Αυτή είναι η συμφωνία. Ποδοσφαιριστές που ξαφνικά ξεχνάνε να σουτάρουν. Ζαλίστηκα λίγο στο λεωφορείο, τα υπόλοιπα τα αναλαμβάνουν οι Μπούκερ και πάλι. Αποκαλυπτικός είναι ο διάλογος ανάμεσά τους. Στο ημίχρονο κανόνισες να μπει γκολ Όχι. ή να πάει ακόμα και 0-0. Και 0-0. Μέχρι το 30 να παίζουν κανονικά. Τώρα, αν μετά το 30 το φάνε, το φάγανε. Τι να κάνουμε. Όχι. Άλλο θέλω να σου πω. Μήπως είναι ενημερωμένοι να το φάνε ας πούμε στο 35 ή στο 40 για να εκμεταλλευτούμε και το ημίχρονο. Όχι. Απλώς μέχρι το 30 θα παίζουν κανονικά. Άρα ημίχρονο δεν θα παίρνουμε. Δεν ξέρω, θα το κανονίσουμε. Κάτσε να μιλήσω με τα παιδιά. Οι δυο μας τι να κανονίσουμε. Τα παιδιά έδωσαν OK γι' αυτό. Τώρα τις λεπτομέρειες, πώς θέλουμε να κάνουμε και τι να κάνουμε και τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. Γι' αυτό σου λέω. Πες αντέξου το 30. Αν ξέρουμε ότι ό,τι και να γίνει στο ημίχρονο θα φάνε γκολ, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε και το ημίχρονο που δίνει ψηλές τιμές. Εντάξει. Τα λόγια είναι περί τα μεγάλες στιγμές. Αγνοείς τα offside, αποβάλλεις παίκτες δίχως λόγο, δίνεις πέναλτι από το σπίτι, το πολύ να σε γιουχάρουν. Και λεφτά υπάρχουν. Σύμφωνα με τη δικογραφία αλλά και την έκθεση της UEFA στον αγώνα Εθνικό Αστέρα Ηλιούπολη, ο διαιτητής Ευάγγελος Κιοτζένης αγνόησε τη σημαία για offside ενός τέρματος. Ένας παίκτης της Ηλιούπολης αποβλήθηκε κατά τη διάρκεια του δευτέρου ημιχρόνου και ο διαιτητής δεν καταλόγησε εμφανές πέναλτι υπέρ του Εθνικού Αστέρα. Από τη μεριά του, ο υπεύθυνος για το στήσιμο υπόσχεται σε παίκτες ή στους διαιτητές χρηματικές αποδοχές, γυναίκες, δύναμη, κάποια άλλη μεταγραφή, ακόμα και δώρα. Μείζον θέμα ηθικής τάξης δημιουργείται